βασικά ένα ερώτημα στην Ειρήνη. Η σχέση που έχετε με τον Δήμο. Δηλαδή, αν ας πούμε, εντάξει, σας καπέλωσε, ξέρω εγώ, ξέρεις, έμπαινε στα πόδια σας και τα λοιπά, ναι. Τώρα, από εκεί πέρα, στην όλη κουβέντα, εγώ αντιλαμβάνομαι, ρε παιδάκι μου, ότι είναι πολύ ελπιδοφόρο και όλα αυτά που γίνονται. Δηλαδή, αν σκεφτούμε και αναλογιστούμε ότι αν δεν υπήρχαν αυτά γύρω-τριγύρω, είτε είναι τα κοινωνικά ιατρία, είτε είναι αυτές οι κινήσεις, είτε είναι τα είτε αυτές οι ομάδες, ας πούμε, ή όλο αυτό η σκέψη συλλογική πλέον. Ας το αναλογιστούμε και έτσι, ότι ο κόσμος έχει γυρίσει σε μια στο είμαστε μαζί και κινούμαστε. Δηλαδή θα ήταν πολύ μαύρα τα πράγματα, έτσι. Από την άλλη, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι κινήσεις και πράγματα πολύ καινούρια, που και εμείς οι ίδιοι, έχοντας τα δικά μας στερεότυπα, αδυνατούμε να τα αντιληφθούμε. Θα φέρω ένα παράδειγμα. Όταν το Στέκι, ας πούμε, πήρε την πρωτοβουλία να ανοίξει εδώ και να ξεκινήσει συσίτια, μπορείτε να φανταστείτε πόσος κόσμος γύρω-τριγύρω είπανε, μα καλά τώρα με την φιλανθρωπία θα ασχοληθούμε. Αυτό μέσα σε 2 χρόνια έχει, μέσα σε αυτούς και εγώ, έτσι, αυτό μέσα σε 2 χρόνια έχει αλλάξει τελείως. Δηλαδή, είναι αυτονόητο, ας πούμε, η παρουσία της κοινωνικής κουζίνας και τα λοιπά, ή του κυριακάτικου συσίτιου, ή των ανθρώπων οι οποίοι θα κάνουν αυτό το πράγμα. Και εκεί, νομίζω ότι στα ερωτήματα που μπαίνουν, είναι και η ίδια η ζωή δίνει απαντήσεις. Και η ίδια η ζωή, εννοώ, η ίδια η ζωή όλων αυτών των κινήσεων, των κινημάτων και αυτών των... Και εκεί πέρα, σίγουρα θα γίνουν λάθη. Δηλαδή, γίνονται λάθη. Το ζήτημα είναι να τα αναγνωρίζεις, να τα διορθώνεις, να τα συζητάς, να συνομιλείς και φυσικά αυτό, ξέρεις, απλώνεται και παντού. Δηλαδή, είναι στο Ρέθυμνο, είναι στα Χανιά, είναι στη Θεσσαλονίκη, είναι εκεί, είναι αλλιώς. Ο ένας θα κάνει το βήμα προς αυτή την κατεύθυνση, ο άλλος δεν θα την κάνει. Αυτό είναι μια... θα το δείξει η ίδια η ζωή. Και εγώ νομίζω ότι αυτό που έχει μεγάλη αξία μέσα σε όλο αυτό που γίνεται, ας πούμε, και είναι ότι ο κόσμος, ας πούμε, μπαίνει σε μια διαδικασία συζήτησης και πολιτικής δράσης, για μένα είναι πολιτική δράση. Είτε, ας πούμε, είναι δράση, ας πούμε, πολύ ουσιαστική και αυτό θα πρέπει να το υπερασπιστούμε. Ένας κόσμος ο οποίος τον αντιλαμβανόμαστε να κινείται δίπλα μας, ο οποίος δεν έχει τον ίδιο λόγο με εμάς, δεν είναι ο αριστερός και δεν ξέρω εγώ τι, που όμως κάνει πράγματα πολύ πιο ουσιαστικά και σεβαστά. Και αυτό πρέπει, ας πούμε, να υπάρξει αυτή η αγκαλιά, να αφουγκραστείς και εκεί πάνω να αναπτυχθεί, ρε παιδάκι μου, μια πολύ ουσιαστική κουβέντα, πολιτική κουβέντα, γιατί αναγκαστικά είναι πολιτική κουβέντα όλο αυτό το πράγμα. Τώρα, από την άλλη, όλα αυτά έχουν και τις ελλείψεις τους, τα κενά τους και δεν ξέρω εγώ τι. Εγώ αυτό που διακρίνω, ας πούμε, σαν κενό, είναι η διαθεσιμότητα. Δηλαδή, θεωρώ ότι δεν ξέρω κατά πόσο την έχουμε διεκδικήσει, η διαθεσιμότητα, που είναι πολύ κυριακό μέσα σε όλα αυτά τα πράγματα. Κάνω αυτό, το αναλαμβάνω, το κάνω. Ξέρεις, αυτό είναι, δεν ξέρω, είναι ακόμη, δεν το έχουμε κατακτήσει. Και εκεί πάνω, ας πούμε, θεωρώ ότι είναι ένα ζήτημα και ένα στοιχείο. Δεν ξέρω, τώρα ίσως τα κοινωνικά ιατρία τη βλέπουν λίγο διαφορετικά ή δεν ξέρω εγώ τι, αλλά σε εμάς, ας πούμε, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Κάνω αυτό το πράγμα και το τελειώνω. Αυτό. Τώρα, το τελευταίο που θα ήθελα έτσι λίγο να βάλω είναι... Εμένα με χαροποιεί που όλα αυτά τα πράγματα δεν καπελώνονται από την αριστερά. Και δεν θα ήθελα ποτέ να καπελωθούν από την αριστερά. Και θεωρώ ότι εκεί θα πρέπει, ας πούμε, να το υπερασπιστούμε με την έννοια της αυτονομίας και της δικιά της συνομιλίας. Και αν θέλετε, ίσως έχει και ένα νόημα αυτές οι συζητήσεις που
ας πούμε, θα πρέπει τα ίδια τα κινήματα να μιλήσουν και όχι αυτό να προκύψει, ας πούμε, δεν ξέρω εγώ τι, από έναν άλλο κομματικό φορέα ή δεν ξέρω εγώ τι και. Ή τα ίδια τα κινήματα. Και εκεί θεωρώ ότι είναι ένα ζήτημα και ένα θέμα το οποίο μπορεί να μην το βλέπουμε άμεσα, αλλά μπορεί κάποια στιγμή να το δούμε. Αυτά. Να απαντήσω πρώτα στο ερώτημα, γιατί ήταν ένα ερώτημα σε σχέση με το Δήμο, ότι ήταν βασικός όρος, δεν χρειάστηκε καν να πει όρος, δηλαδή, σε σχέση με τη χρηματοδότηση του Δήμου, ότι πάνω απ' όλα είναι η ανεξαρτησία και ο λόγος ο ανεξάρτητος και ο χειραφετημένος του ιατρού. Ούτε μία στιγμή δεν δημιουργήσε θέμα συγκρουσιακό, δεν δημιουργήθηκε μεταξύ του ιατρού και του Δήμου. Αυτό που έκανε ο Δήμος, βέβαια, ήταν να οικειοποιηθεί τη δομή, το λόγο. Δηλαδή να διατυπώσει, παρότι δεν ισχύει, ότι κατά κάποιο τρόπο είναι δικό του πράγμα. Και η απουσία μας σε δημόσιο λόγο. Σε σχέση με την αυτονομία και το λόγο του ιατρίου, τη θέση του ιατρίου, δεν είχε καμία επίδραση. Δεν νιώσαμε ποτέ ότι περιοριζόμαστε. Δεν έμπαινε καν το θέμα. Ούτε να συζητηθεί, ούτε οτιδήποτε άλλο. Τώρα θεωρώ ότι μπαίνει. Να αντικώνουν δηλαδή η δομή, αυτές οι δομές βγουν και ενταχθούν σε προγράμματα ευρωπαϊκά, θεωρώ ότι το παργούνται κιόλας. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι το ιατρείο δημιουργήθηκε μέσα από μια βασική συγκεκριμένη ανάγκη και με ένα συγκεκριμένο στόχο. Το στόχο της αυτοκατάρτισης. Αυτό δεν ήταν μόνο λόγος ποιητικός, ιδεολογικός, πολιτικός. Σήμαινε ότι απαιτούμε και θεωρούμε δεδομένο ότι όλοι έχουν το ίδιο δικαίωμα στην πρόσβαση στην υγεία. Και ότι οφείλει το κράτος να το προσφέρει αυτό, να το διαθέτει. Άρα, εμείς δεν υπάρχουμε, δεν πρέπει να υπάρχουμε. Υπάρχουμε μέχρι ότου συμβεί αυτό. Υπάρχει περίπτωση να δεχτείτε ή να δεχτείτε το σύνολο αυτών που δουλεύουν στο ιατρείο και έχουμε να μπείτε στο ΕΣΠΑ? Γιατί μας είπες ότι είστε στενοχωρημένοι είναι από αυτό. Η πρώτη συνέλευση τοποθετήθηκε αρνητικά. Αλλά όταν ζητιέται δεύτερη συνέλευση, διαισθάνομαι πίεση. Ο Μανούσος, Γεια σας. Γεια σου, Αριστότηλε. Υπάρχει μια εμπειρία καταγεγραμμένη από τα κινήματα, όλα τα κινήματα στην Λατινική Αμερική, όπου μπήκε, ακόμα και αριστερή κυβέρνηση, να χρηματοδοτήσει ή να αγκαλιάσει. Το αποτέλεσμα ήταν συγκεκριμένο, ήταν η εξασθένηση του κινήματος. Καταργεί το βασικό κανόνα, τη βάση, από τα κάτω. Δεν μπορείς να δέχεσαι σαν δομή κοινωνική που προέκυψε από μια συγκεκριμένη ανάγκη βάσης, να δέχεσαι ότι καθορίζεται πλέον από τα πάνω. Είναι τελείως αντιφατικό δηλαδή. Καταργεί την ύπαρξή σου. Εδώ πρέπει, πιστεύω εγώ, να μείνουμε στα πιο βασικά ζητήματα που δεν επιδιώκουν, δεν δέχονται διόρθωση. Κάπου δεν δέχονται διόρθωση είναι το θέμα της εξάρτησης, παραδείγματος χάρη από ΕΣΠΑ ή από κάποια άλλη δομή που πιθανόν να μην έχει αυτή τη στιγμή συγκεκριμενοποιηθεί. Αυτό θα δημιουργήσει ισχυρές παρενέργειες
όσο αφορά την παραπέρα εξέλιξη. Απέναντίας άλλου είδους επαφές, τέλος πάντων. Κάποιος μπορεί να χρηματοδοτήσει, ας πούμε, σε κάποια φάση, είτε ιδιώτης είτε οτιδήποτε είναι, φορέας ή επιχείρηση. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι διορθώσει. Αν κάτι δουν ότι δεν πάει καλά, είτε σταματάνε ή βρίσκεται ένας τρόπος. Η όλη πορεία αυτών των μορφών αυτοοργάνωσης, αλληλεγγύης, αυτενέργειας έχουν να κάνουν ότι βλέποντας τις αδυναμίες τους κάθε φορά βελτιώνουν και κάνουν ένα βήμα παραπέρα. Όταν όμως μπει το θέμα της εξάρτησης, όλα αυτά από εκεί και πέρα μπαίνουν σε μια άλλη τροχιά. Γι' αυτό καταλαβαίνω και συμμερίζομαι την ανησυχία, έτσι, ειδικά όσο αφορά το ΕΣΠ. Και ίσως θα έπρεπε ειδικά σε αυτό να βγει αναλυτικά κάτι σαν ερωτηματολόγιο, κάτι που να το καταλαβαίνουν πολύ εύκολα όλοι οι εμπλεκόμενοι. Διότι είναι ανησυχητικό πράγματι εάν ζητιέται ξανά να συζητηθεί και να συζητηθεί, πάει να πει ότι ακόμα δεν έχει γίνει τόσο κατανοητό. Πάνω σε αυτό λοιπόν, η συμμετοχή του όποιου κόσμου είναι πολυπίκυλη. Μπορεί να ξεκινάει, ξέρω εγώ, από τους ανθρώπους που αναλαμβάνουν την πρωτοβουλία. Μπορεί να συνεχίζεται με αυτούς που βοηθάνε τους ανθρώπους που ξεκινήσανε την πρωτοβουλία. Μπορεί να συνεχίζεται με αυτούς που δέχονται τις όποιες υπηρεσίες αυτής της πρωτοβουλίας. Μπορεί να συνεχιστεί με αυτούς που βλέπουν αυτή την πρωτοβουλία και αντιλαμβάνονται ότι κάτι θετικό και διαφορετικό συμβαίνει στην κοινωνία. Παραδείγματος χάρη, άκουσα μια επισήμανση που είναι πάρα πολύ σωστή, ότι δεν είναι πια εύκολο και η κοινωνία να ξαναγυρίσει σε παλιότερες εποχές, μιλώ όχι πολύ παλιά, ούτε καν πριν 3-4 χρόνια ξανά. Οπότε, όταν ξεκινήσουμε εμείς ότι χρειαζόμαστε κάποια άλλα πράγματα που πρέπει να στηρίξουμε τον συνάνθρωπό μας, αυτό ο καθένας μπορεί να δώσει, αν έχει την υπομονή και την κατάλληλη προέκταση. Θέληση είναι ιδεολογική, θέληση είναι κινηματική, θέληση είναι ακόμα πιο προχωρημένη. Αλλά το να περιμένουμε αυτού του είδους τα ζητήματα ότι θα λυθούν στο απότερο μέλλον από κάποια κεντρική εξουσία, ήδη αυτό το πράγμα σε όλα αυτά τα χρόνια έχει καταρριφθεί, αλλά και σε ένα έτσι νηφάλιο, ξέρω εγώ, ας πούμε, του θέσει, ας πούμε, το ζήτημα, είναι, φαίνεται, ας πούμε, ότι αυτό το πράγμα, ας πούμε, δεν περπατάει. Τώρα, γιατί το χρησιμοποιεί αυτό το επιχείρημα? Πράγματι χρησιμοποιείται κατά κόρος, είτε από αυτούς που θέλουν να έρθουν από λόγους σκοπιμότητας και συμφερόντας σε κάποια α ή β σύγκρουση, χρησιμοποιείται όμως και από με έναν τρόπο έτσι ιδεολογικής, ξέρω εγώ, ας το πούμε, καθαρότητας από κάποιους που δεν αξίζει τον κόπο. Εγώ δηλαδή θα τους έθετα το ερώτημα, επειδή καμιά φορά και ο προοδευτικός χώρος απαρτίζεται από άτομα που δεν έχουν βρεθεί και στα τελευταία στάδια, ας πούμε, ανέσιας. Δεν ξέρω με τι τρόπο θα μιλούσαν αυτοί οι άνθρωποι αν είχαν βρεθεί στα όρια αυτής της κατάστασης. Γι' αυτό λοιπόν εγώ πιστεύω
ότι αυτό το βήμα, αυτού του είδους οι δομές πρέπει να προχωράνε, έτσι, με την πάροδο του χρόνου να βελτιώνονται όσο μπορούν. Δεν πρέπει να έχουμε διλήμματα ή τέτοιες ενωσίες για τέτοιου είδους, παρόλο που θα ακούγονται αυτού του είδους τα πράγματα. Και επισημαίνω για άλλη μια φορά ότι αυτά, αν δουλευτούν και σωστά, μπορεί παραδείγματος χάρη να λειτουργήσουν και πιλωτικά. Δεν είναι αναγκαίο ένα πράγμα να παίρνει μια τεράστια διόγκωση. Καμιά φορά είναι καλύτερο να γίνουν δυο κοινωνικά ιατρία, λέμε το λόγο, σε διαφορετικούς χώρους, από ότι ένα, τέλος πάντων, πάρα πολύ μεγάλο ή σε μια σχετική απόσταση που δεν μπορεί να το καλύψει το ένα το άλλο. Ή οτιδήποτε που έχει να κάνει κάτι άλλο με συσίτια, η λειτουργικότητα του ενός να βολεύει, να είναι διαφορετικές οι αποστάσεις. Αν λειτουργήσουν αυτά τα πράγματα με έναν τρόπο έτσι απλό, πιλωτικό, μπαίνει ο κόσμος σε μια άλλη διαδικασία συμμετοχής, η οποία διαδικασία δεν ξέρουμε ακριβώς πού θα μας βγάλει. Δεν θέλω να πω μεγάλα, ξέρω εγώ, αλλά όταν κάτι είναι θετικό και αποδεδειγμένα λειτουργικό και το έχει δει ο κόσμος από χρόνια, ας πούμε, να λειτουργεί και απέναντίας βλέπει την